Πετάνε πέτρες και μετά τα ενοχλείτε εσείς ή πρώτα τα ενοχλείτε και μετά σας πετάνε? Πρώτα μας πετάνε και ξανά. Ναι. Γι' αυτό... Ναι, τι γι' αυτό? Γιατί τα κορίτσια εκεί στο διάλειμμα γι' αυτό πειράζουν το Θοδωρή, Ποιος είναι ο Θοδωρής? Ένα φωτιτάκι. Και το Θοδωρή τον πειράζουν και τι κάνει αυτός, πετάει πέτρες? Όχι. Τις χτυπάει, τις κυνηγάει. Και εσύ το θεωρείς καλό αυτό? Α, εσύ πετάς πέτρες? Αλέξανδρε. Όχι. Α, μπράβο. Είσαι ευγενικός? Νομίζω. Νομίζεις ότι είναι? Εσύ Κωνσταντίνα μου, πετάς πέτρες, σε πετάνε? Με τα αγόρια πώς πας εσύ? Εσύ...